from the lines to the deck team. With a razor-sharp cutlass in your teeth. Arr, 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 me buckos raise a pirate cheer. Shiver me timbers, walk the plank, each right to be a buccaneer. Arr, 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 me boys, our work is never done. 15 men on a treasure chest is a pirate barrel of fun. What a lovely nautical day, sailing on a bounding main this way. Hard to the port to avoid a wreck, batten down there, that's all hands on deck. Arg, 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 me lads of backs be laid ahoy. Sharing the booty, that's our duty, captain, crew, and cabin boy. Arg, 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 me mateys set the sails high. Weigh the anchor and catch the wind and give your goodbye. Ship on a pirate ship on the seven seas with a hold full of cheese. Arg, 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 me buckles, arg, arg, arg. Γεια σας φιλαράκια. Θα σας διηγηθώ μια ιστορία που θα ζεστάνει τα φύλλα της καρδιάς σας. Όλα αρχίζουν μια ηλιόλουστη μέρα στο χάνι Admiral Benbow. Αυτό το μέρος ήταν πάντα ένα πολύ ήσυχο χάνι. Αλλά όταν πέθανε ο πατέρας του Jim Hawkins, αφήνοντας τη διεύθυνσή του στη γυναίκα και το γιο του, κανένας πια δεν σταματούσε εκεί πέρα. Έτσι, σαν εμφανίστηκε στο πανδοχείο ο Billy Bones, ο Jim και η μητέρα του χάρηκαν που τον είδαν. Παρόλο που ο Bones δεν ήταν ο επιθυμητός τύπος του πελάτη. Μπορώ να σε εξυπηρετήσω, κύριε? Μέσα έχουμε και ζεστά λουτρά, αν το προτιμάτε, κύριε. Λουτρά! Άκου, φίλε, για καλέ κράτη, το πρώτο πράγμα που μαθαίνεις όταν ταξιδεύεις στους μεγάλους ωκεανούς είναι ότι το νερό είναι επικίνδυνο. Πολύ επικίνδυνο, για να κάψεις ένα από τα τσουρίδια, να ξέρεις αυτό. Τότε μήπως θα θέλετε να έρθετε μέσα και να στεγνώσετε, κύριε? Να στεγνώσω? Καθάρα. Άντρες της Αντλιές, αδειάστα μέσα στα νερά, εγκαταλείψτε το σκάφος. Δεν μπορούμε να πάμε μέσα τώρα, κύριε. Μα και βέβαια θα πάμε μέσα. Για ποιο λόγο καθόμαστε εδώ έξω? Προχώρασε πρώτος. Εμπρός, προς ολοταχώς. Αν θέλετε, ελάτε από εδώ πέρα, κύριε. Κύριε. Ησυχία, παλικάρι μου. Δεν θέλω να μάθω πως είμαι εδώ πέρα. Τι να μάθουνε, κύριε? Εγώ κι εσείς είμαστε μόνο εδώ πέρα. Ναι, αλλά μπορώ να σε εμπιστευτώ. Νομίζω πως ναι, κύριε. Αυτός εκεί ο σκύλος δεν μ' αρέσει καθόλου το ύφος. Για ανακούφιση δεν ήμουν σίγουρος. Μου χρειάζεται να πω σαν εσένα, αν βέβαια είσαι αρκετά έξυπνος. Για πες μου πόσα πόδια έχω. Μα 2, κύριε. Μπράβο, μικρέ. Άκου, αν δεις κανέναν άνθρωπο που έχει μόνο ένα πόδι να τριγυρίζει εδώ γύρω, να έρθεις από το πεις αμέσως και να σου δώσω μια σημαίνια δεκάρα. Τι λες, είμαστε σύμφωνοι? Πολύ ωραία. Είσαι πολύ καλό παιδί, Jim. Όμως για το σκύλο σου δεν είμαι σίγουρος. Έτσι, καθώς ο Billy Bones έμεινε κρυμμένος μέσα στο δωμάτιο και δύσκολα τολμούσε να εμφανιστεί σε κανέναν, ο Jim κράτησε το λόγο του. Δεν πέρασε κανείς που να μην μετρήσει τα πόδια του. 1, 2. Ο Jim ήταν πολύ προσεκτικός. 2, 4, 5, 6. Και εξυπνότερος από όσο περίμενε ο Billy Bones. Ο λογαριασμός σας, Captain Bones. Λογαριασμός? Εδώ πέρα γράφει πόσο μας οφείλετε για την τροφή και τη στέγαση. Μπράβο, για κοίτα τι γίνεται εκεί. Τι, πού? Ω, Θεέ μου, μα τι αδέξιος που είμαι. Πάντως ελπίζω να μην ήταν το μόνο αντίγραφο. Ναι, ήταν. Καλά. Υποθέτω πως πρέπει να το ξεχάσουμε και να αρχίσουμε από την αρχή. Δεν είναι ανάγκη, κύριε. Θυμάμαι πολύ
Πολύ καλά διέδρα. Ναι, αλήθεια. Βεβαίως, θυμάμαι τα πάντα. Και αυτά έχω δει μόνο μία φορά. Για να δούμε, 7 ανοιχτή στέγαση με γεύματα και με τα μεσονύχτια σνακ, συν υπηρεσία καθαριότητας και μέτρημα φωτιών μας κάνουν ακριβώς, κύριε... Και κύριε, είναι καταπληκτικό, απίστευτο. Τι νόμιζες, φίλε, το αγόρι μου είναι σαΐνι. Δεν τον πιάνεις την εξυπνάδα. Γι' αυτό θα ήθελα να μας πληρώσεις τώρα για να τον στείλω σε ένα πολύ καλό σχολείο. Άντε λοιπόν, κατέβαινε το χρήμα. Ώστε έχετε μεγάλες ελπίδες για αυτόν, σωστά το λέω. Μα φυσικά, τι θα ήταν η ζωή χωρίς αυτές. Ακριβώς. Δηλαδή όλα αυτά σημαίνουν πως δεν μπορείς να πληρώσεις το λογαριασμό. Όχι. Σημαίνει απλά πως ελπίζω να μπορέσω να σας πληρώσω κάποτε. Και εν τω μεταξύ εμείς τι θα κάνουμε, μπορείς να μου πεις. Καλά, υποθέτω πως θα μπορούσα να κάνω μια μικρή δωρεά για την όφηση του μικρού μου φίλου, κυρία μου. Εμπρός, είναι κανείς εδώ? Ποιο? Ναι, έχεις δει. Δεν ελπίζω να έρθει εδώ για να κάνει μπάνιο. Όχι, ήρθε για μένα. Σώστε με. Σας παρακαλώ. Με συγχωρείτε, καλή μου. Μάλλον είστε ο Παδοκέας. Το χάρι είναι δικό μου. Είστε, με συγχωρείτε, κυρία μου. Δεν έχω συνηθίσει να πέφτω σε τόσο σκληρές γυναίκες. Τι μπορώ να κάνω για σας, κύριε. Θα θέλαμε να δώσετε ένα μήνυμα στον πελάτη σας, τον Billy Bones. Πέστε του πως έξω τον περιμένουν με ανυπομονησία κάποιοι παλιοί συνάδελφοι. Και πως δεν θα τον περιμένουν πολύ ακόμα. Φαίνονται πολύ κακοί. Θα του το πω. Ευχαριστώ πολύ, κυρά μου. Ευχαριστώ. Η πόρτα είναι αριστερά. Ευχαριστώ, κυρά μου. Σας παρακαλώ, κυρία Χόκκις. Τσιμ, σώστε με από αυτούς. Τι είναι αυτή, κάπτεν? Μη σε νοιάζει από τώρα. Αυτό εδώ θέλουν να πάρουν. Τις ελπίδες για το μέλλον. Και εγώ θα στο δώσω αν τα καταφέρεις και με σώσεις. Το μόνο που θέλω είναι να πληρώσω το λογαριασμό σου και να φύγεις αμέσως. Ξέρετε, ήθελα να σας το δώσω, κυρία Χόκκις, γιατί εσείς μου φερθήκατε και δυο σαν τη μητέρα και τον γιο που δεν γνώρισα ποτέ. Έτσι εξασφαλίζεται μόνο στο τζιμ αυτός ο χάρτης. Εξάλλου θα με σκοτώσουν να τον ευρούνε πάνω μου. Πολύ καλά. Δεν ξέρω όμως πώς θα μπορέσουμε να σε περάσουμε από αυτούς τους αδίστακτους. Μου ήρθε μια ιδέα. Τώρα να πάμε μέσα να το πιάσουμε. Μην είσαι ανυπόμονος, Χάντς. Έχουμε αρκετό χρόνο στη διάθεσή μας για να τον κανονίσουμε. Ωχ, κάποιος έρχεται. Αντίο, μαμάκα. Θα μου φιλήσει τη γιαγιά. Γεια σου, Τζίμι μου. Τι γλυκό. Ο μικρός αποχαιρετά τη μητέρα του. Κι εγώ είχα μητέρα κάποτε. Ναι, διαβάζω στοίχημα πως ήταν τόσο άσχημη όσο αυτή. Τι είπες για τη μητέρα μου εσύ? Να σταματήσετε εσείς οι δύο να παίζετε. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Πολύ ωραία. Τώρα θα πρέπει να ανησυχούμε για μας. Μα αυτοί, το Captain Bones δεν θέλουνε. Αφού θα είναι σκοπό να κάνουν τόσο τρομερά πράγματα στο Bones, τότε τι θα κάνουν σε εμάς όταν ανακαλύψουν πως το σκασέ. Θα πάω να βαρώσω την πόρτα. Ωραία σκέψη. Μην ξεχάσεις την καρέκλα της Μάργαρετ και τον καναπέ του Βίνι. Η πόρτα είναι κλειδωμένη. Εμπρός λοιπόν, τι στέκεστε εκεί πέρα, ανόητοι. Κάντε κάτι. Τι κάνετε εκεί, σταματήστε, κόφτε το. Σταματήστε, είπα, σταματήστε.
λες, θα αντέξει η πόρτα? Μια πόρτα δεν είναι τόσο σκληρή όσο το κεφάλι αυτού του ανθρώπου, μητέρα. Λίγα ακόμα και τελειώνουμε. Κάποιος έρχεται, παιδιά. Εγκαταλείψατε το σκάφος. Είστε πίσω αμέσως, δειλή! Έλα, έκανα ένα λάθος. Σκουπίστε τα πόδια σας, καιρός ήταν πια να έρθετε. Αφήστε τόση ώρα μια κυρία και ένα μικρό αγόρι στο έλεος των αδίστακτων πειρατών. Ήταν μεγάλη μας χαρά, αγαπητή κυρία, που ήρθαμε να σας σώσουμε. Καλά, πώς μάθατε ότι κινδυνεύουμε, κύριε Τρελώνη? Δεν είναι τίποτα. Πέρασε μια γυναίκα και μας είπε πως έχετε μπελάδες. Πάντως ήταν πάρα πολύ παράξενη γυναίκα. Ναι, αλήθεια. Εγώ νόμιζα πως ήταν αρκετά όμορφη. Νόμιζες γιατί είχες την περούκα ανάμεσα στα μάτια σου όπως πάντα. Ναι, αλήθεια, πιθανόν. Πάντως δεν πειράζει. Η κυρία δεν έλεγε να ξεκολλήσει από δίπλα μου όταν ανακάλυψε πως είμαι ο ειρηνοδίκης. Λοιπόν, μικρέ, θα μας αφήσεις να ρίξουμε μια ματιά τώρα σε αυτό που ήθελαν να πάρουν οι πειρατές? Εγώ λέω πως μάλλον είναι ένας χάρτη για κάποιο μέρος. Έχεις δίκιο, Σκουάιρ. Ένας πολύ ξεχωριστός χάρτης. Ξεχωριστός είπες. Εγώ δεν βλέπω τίποτα απολύτως. Είναι ένας χάρτης θησαυρού. Θησαυρού? Θησαυρός. Λία πειρατών είναι η πραγματοποίηση του κάθε όνειρου. Ήρεμα, αγόρι μου. Σχολείο για το Τζιμ, βοήθεια για το πανδοχείο, ένα νοσοκομείο για μένα, μια περούκα που να κάνει στο Σκουάιρ. Πολύ ωραία. Θα ψάξετε να τον βρείτε? Μα φυσικά, θα έρθει και ο Τζιμ. Όχι. Μητέρα. Και βέβαια θα έρθεις. Όλοι έχουν ανάγκη από μια καλή περιπέτεια, Μα χωρίς τον Τζιμ δεν θα είχαμε το χάρτη. Καλά. Να την εσύ ζεστά και πάρε έξτρα οδοντόκρεμα. Νο. Αυτό το ταξίδι θα είναι διδακτικό για αυτόν. Θα είναι διδακτικό για όλους. Μην ανησυχείτε, αγαπητή μου κυρία. Όσο είμαστε εμείς μαζί του δεν πρόκειται να πάθει τίποτα. Έλα, έτσι. Ποια, εγώ δεν ανησυχώ. Δεν πήρε και πολύ χρόνο και στους τρεις να φτάσουν στο Μπρίστολ, ένα από τα μεγαλύτερα λιμάνια της Αγγλίας, ή να αναβλώσουν ένα γρήγορο καράβι για το ταξίδι, το όμορφο Μπρίκι Εσπανιόλα, ή να γνωριστούν με τον πολύ παράξενο καπετάνιο. Γιατρέ, Τζιμ, θα ήθελα να σας γνωρίσω τον καπετάνιο. Αριστερά, 1, 2, 3, δεξιά, Τζιμ, γιατρέ, από εδώ κάποιες μόνες, ό,τι κοιτήσεις στους σκάφους μας. Λίγο πιο ψηλά, παιδιά, μόνο 5 ακόμη. Σας υπόσχομαι. Γεια σας, τι κάνετε, καπετάνια? Είμαι ο γιατρός Λάιψη και από εδώ ο Τζιμ Χόκκινς. Είστε αρκετά ψηλός, έτσι, γιατρέ? Και ο Σκουάιρ, εγώ δεν εμπιστεύομαι καθόλου τους ψηλούς. Δεν μπορώ ποτέ να καταλάβω τι έχουν μέσα στο κούφιο τους μυαλό. Εσύ που κάνεις, μικρέ, δεν είσαι καθόλου ψηλός. Και το καλό που σου θέλω να φροντίσεις να μην ψηλώσεις καθόλου όσο θα βρίσκεσαι στο πλοίο μου. Λοιπόν, έγινα απόλυτα κατανοητός, μικρέ. Ναι, μάλιστα, κύριε. Μπράβο, παλικάρι. Ας το λοιπόν ξέρεις και κολύμπι. Μπράβο. Αρκετά όμως με την προπόνηση. Είναι ώρα να διαλέξουμε το πλήρωμά μας. Παιδιά, μπορείτε να μου πετάξετε ένα σκηνή. Παιδιά. Εδώ είναι που μπαίνω κι εγώ στην ιστορία. Όχι, όχι, πιο κοντά. Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Είμαι ο εντιμότατος ασύγκριτος Captain Flint. Κομμάτια από 8. Κομμάτια από 8. Θα θυμάμαι πάντα την ημέρα που ο Jim Hawkins είδε το Long John Silver για πρώτη φορά. Τι τρέχει, παιδάκι? Δεν έχεις αναδιάτροπο ένα πόδι.
Πολλούς, αλλά πάντα είχαν άλλο ένα από την άλλη πλευρά. Είσαι πολύ έξυπνο, αγόρι. Τα λες τα ράτα, πώς έλα, Jim Hawkins. Λοιπόν, Jim Hawkins, είμαι ο Τζο Σίλβερ. Τα παιδιά με φωνάζουν ψηλό Τζον επειδή είμαι πολύ ψηλός. Και αυτός είναι ο Κάπτεν Φλίντ. Πες για Φλίντ. Πέστε στη θάλασσα, καταλήψατε σκάφος. Αυτοί που θα πεθάνουν θα είναι του καιρού. Είναι το πιο φλιαρό πουλί των 7 θαλασσών, αλλά έχει πολύ μεγάλη πλάκα. Νομίζω πως εμείς οι τρεις θα κάνουμε πολύ καλή παρέα, Ναι, έτσι νομίζω και εγώ, κύριε. Αν βέβαια με προσλάβει ο καπετάνιος του πλοίου σας, είναι δύσκολο για μένα να βρω δουλειά ακόμα και σαν μάγειρας. Να πεις τώρα στον καιρό Λοκ Τζον τι είδους ναυτική άρεσε στο καπετάνιο του πλοίου σας. Συμπαθεί και πάρα πολύ τους ψηλούς, κύριε. Ευχαριστώ μικρέ, με βοήθησες αρκετά. Κάτα λίγο το φλίτ για να συζητήσω με τον καπετάνιο. Long John Silver. Στην υπηρεσία σας, καπετάνιε. Είσαι πολύ ψηλός, Silver, ακόμα και για μάγειρας. Αυτό είναι αλήθεια, κύριε. Αυτή ήταν η τραγωδία της ζωής μου. Τραγωδία. Ο πατέρας μου ήταν σαν και εσάς, κύριε. Ένα με το χώμα, ήταν πραγματική πινέζα, που λέμε κοντός. Είχε το ίδιο ύψο με εσάς, καπετάνιο μου. Θα ήταν πολύ σπουδαίος άντρας. Ναι, ήτανε, κύριε, και ήθελε και εκεί του να του μοιάσουν κάποτε. Και τι έγινε? Αναγκάστηκε να κάνει ένα γάμο συμφέροντος μια οικογένεια ψηλών. Αλλά ηρέμησε. Καλά, τα δουλεύει ψηλό γαζί. Όμως μου έμαθε να βλέπω τον κόσμο από τη δική του πλευρά. Ο πατέρας μου έμαθε να στέκομαι στο κεφάλι μου πριν ακόμα περπατήσω και έτσι μπόρεσα να εκτιμήσω τα πλεονεκτήματα της άποψης που έχουν οι κοντοί τύποι. Σοφό εκ μέρους του. Ας σας πειρατήσω, κύριε, θα πραγματοποιηθεί ένα παιδικό μου όνειρο. Θα είναι σαν να ξαναγυρίζω στο σπίτι μου, καπετάνια. Στο μισό! Μου κάνεις, Σίλβερ. Σας ευχαριστώ, κύριε. Μακάρι να είχα άλλους σαν και εσένα. Καπετάνιε, εγώ ξέρω ναυτικούς που κάνουν σαν τρελή να σαλπάρουν μαζί σου. Μάζεψέ τους, Σίλβερ. Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. Μάλιστα, μέσος. Πήρα τις άγκυρες. Γιάκου, μα καλά, γιατί δεν προσέχεις που πηγαίνεις, Τι, καλά, εντάξει, έρχομαι. Σήμερα στάθηκες πάρα πολύ τυχερός. Αν δεν με φωνάζει κανείς, θα σου βούλωνα τα μάτια, φίλε, εγώ. Που το έβαλε εκείνο το καταλαβαίνω. Λοκ Τζον, πρέπει οπωσδήποτε να με βοηθήσεις. Φυσικά να σε βοηθήσω. Είμαστε συνάδελφοι, έτσι δεν είναι? Τι πρόβλημα έχεις, μικρέ? Πειρατές. Τι θες να πει, Σιμ? Είναι ένας από αυτούς που σου έλεγα. Μάλιστα τον έχω δει στο πανδοχείο όταν ήρθαν για το πόν. Αυτό ήταν όλο, αυτό. Είμαι σίγουρος πως είναι αυτός λόγω Λοκ Τζον. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την τέτοια. Τζούλες. Λοιπόν, μην ανησυχείς, θα το αναλάβω εγώ το θέμα, αφού πρώτα βρω τη λίστα με τις προμήθειες. Τη λίστα που έδειξες προχθές. Ναι, και αν δεν την βρω, δυστυχώς θα χρειαστώ 2 μέρες για να κάνω πάλι απογραφή, 12 κιλά μελάσα, 50 κεφάλια παστομένο χοιρινό και... Ναι, αυτή είναι. Εσύ πήγαινε να ελέγξεις το πιού. Θα σου γράψω εγώ μια νέα λίστα. Καλά, θα μπορέσεις. Μα εσύ παιδί μου είσαι σχεδόν το ξουράφι. Εγώ πάντοτε το έλεγα, θα γυρίσω στα πηγαίνει. 150 κυβότια με μπισκότα. Δεν είσαι και τόσο ατσίπνος όσο λέει εκείνος μου πισού. Ποιος το είπε αυτό? Σε μου, ο μπισκουίτ, εγώ σου το είπα. Καλά στραβός είσαι και δεν με βλέπεις. Μα εσύ είσαι ποντίκι, τα ποντίκια δεν μιλάνε. Δεν είσαι άνθρωπος. Βέβαια, οι παπαγάλοι μιμούνται, αλλά δεν μπορούν να κάνουν ολόκληρη συζήτηση. Και εμείς κάνουμε συζήτηση, έτσι δεν είναι? Όπως σε βλέπω και με βλέπεις. Όχι, είναι αδύνατον. Και βέβαια είναι δυνατόν. Δεν βλέπεις που σου μιλάμε. Εγώ το ξέρω γιατί νιώθω τα χέρια μου να κουνιούνται. Τζιμ! Θα λέμε αργότερα.
κατάλαβες, φίλε, το νερό έχει τέλεια θερμοκρασία. Τζιμ, παλικαράκι μου. Ο καπετάνιος θέλει να του πας λίγα μήλα στην καμπίνα του να τα φάει με τετρί σουφλέ. Μάλιστα, αμέσως, κύριε. Αλλά αν τύχει και συναντήσετε τον Long John, θα του πείτε πως είναι ανάγκη να το μιλήσω. Σας παρακαλώ. Μάλιστα, εντάξει. Πω, είναι σχεδόν άδειο. Οχ. Άκου που σου λέω, Σίλβερ, είμαι σίγουρος πως αυτό το παιδί δεν πρόλαβε να δει κανένα από μας. Πάντως εσένα σε είδε πιού. Αυτό είναι αρκετά σίγουρο. Ξέρω πως είσαι πειρατής. Εγώ πάντως λέω να του κάψουμε το λαιμό. Πολύ σύντομα θα κόψουμε όλων του λαιμουσιάς, αλλά όχι μέχρι να πάρει το πλοίο στο νησί και να φορτώσει το θησαυρό για χάρη μας. Και δηλαδή, τι θα πει στο μικρό για μένα, μου λες? Θα του πω πως ήταν δίδυμος αδερφός σου και πως εσύ είσαι ένας τιμιοναυτικός που προσπαθείς να αντέξεις την τροπή. Καλά, είσαι πολύ έξυπνος, Τζον. Είσαι σκέτο ξουράφι. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να κερδίσουμε χρόνο και να μην προδοθούμε μόνοι μας, εντάξει? Ναι, η αναμονή με κάνει να πεινάω. Πήγε να φέρε μερικά μήλα, Τζορτζ, θα διώξουν την γεύση του τυριού από τα λαρίκια μας. Δεν έμειναν πολλά ακόμα. Φέρω μου ένα φανάρι. Άριστα, πάρτα, Τζον. Σειρά! Άσε τώρα τα μήλα, Τζορτζ, χάσαμε! Βρισκόμαστε στο νησί του θησαυρού! Πειρατές, ποιος το περίμενε από το Σίλβερ? Εμείς ξέρουμε πως οι πειρατές δεν ξέρουν πως εμείς ξέρουμε αυτά που ξέρουν. Το ξέρετε? Έπιασε πονοκέφαλος. Καλύψε το, κράτα το ζεστό και θα περάσει. Λοιπόν, θα το παίξουμε άγνοια μέχρι να βρούμε την ευκαιρία να τις πιάσουμε στον ύπνο. Άγνοια είπες, ενώ είναι θετικό αυτό. Ίσως όχι, Σκουάιρ, αλλά μερικοί από εμάς δεν έχουν άλλη επιλογή. Ο Τζιμ θα αναλάβει την πιο δύσκολη αποστολή. Θα πρέπει να προσέχει πολύ καλά αυτούς τους κακοποιούς, έτσι ώστε να μην έχουμε εκπλήξεις. Θα το κάνεις αυτό για μας, Τζιμ. Τζιμ! Τι μαγειρεύεις, Μπίσκουιτ? Φτιάχνω το αγαπημένο μου φαγητό για να γιορτάσω την ασφαλή άφηξή μας. Bien soufflé. C'est magnifique. Αν το πλήρωμα ξαναβάει πάλι τυρί, η αύξησή σου μπορεί να μην είναι τόσο ασφαλή. Είναι πολύ καλό σχέδιο, Χόκκινς. Μπράβο σου. Μπράβο σου που το σκέφτηκε, Τζιμ. Ειδικά τις μικρές λεπτομέρειες. Με συγχωρείτε, αλλά για ποιο σχέδιο μιλάμε ακριβώς? Καλά δεν άκουγε, Σκουάιρ? Ένας gentleman ακούει πάντα με ευγένεια. Δεν είμαι σίγουρος για το τι άκουσα ακριβώς. Δεν μπορώ να πάρω και ό,τι. Για πες τα άλλη μια φορά, λοιπόν, Χόκκινς. Όσο θα έχουμε εμείς το χάρτη του θησαυρού, οι πειρατές δεν θα φύγουν χωρίς εμάς. Μπορούμε να πάμε κρυφά στην ακτή και να μείνουμε στο χειρό που δείχνει ο χάρτη. Μπορούμε να πολεμήσουμε από εκεί. Είναι δύσκολο να υπερασπίσουμε το πλοίο. Θα τους ξεγελάσουμε αυτούς τους άτιμους. Ναι, αλλά πώς θα κατεβούμε το πλοίο χωρίς να το καταλάβουν ο Σίλβερ και οι σύντροφοί του? Έχουν πάντα έναν και φυλάει σκοπιά. Εγώ θα βοηθήσω τον Long John στην κουζίνα όπως συνήθως και θα τους ρίξω υπνοτικό μέσα στο σουφλέ τυριού. Oh mon Dieu, το σουφλέ μου! Για να δούμε. Αστρικό φως, αστρική λάμψη, όχι, αστρική δύναμη, όχι, ούτε αυτό είναι, όχι. Εμπρός, Μπίσκουιτ, κρεμόμαστε από σένα. Θα ήθελα πολύ να μάθω γιατί εξαρτώνται όλα από ένα τόσο μικρό ποντικάκι και όχι από το μεγάλο και νέο γάτο. Είναι πολύ γρήγορο πολύ. Μπίσκουιτ, δεν έχουμε καιρό τώρα να το συζητήσουμε. Εντάξει, αλλά δεν είμαι και σε μεγάλη φόρμα. Βλέπετε, δεν έφαγα καθόλου για βραδινό και είμαι λιγάκι εξαντλημένο. Λιγάκι. Ένα μικρό ποντικάκι. Γεια σου, μικρό ποντικάκι. Τώρα θα δεις τι θα συμβαίνει.
Έλα πίσω αμέσως. Βοήθεια! Μάλλον αυτό είναι το πρώτο μπάνιο που κάνει ο Τζάρτς. Ώρα να φύγουμε. Δεν μπορούμε να μεταφέρουμε άλλες προμήθειες. Δεν ξέρω πώς μπόρεσες να τους αποσπάσεις την προσοχή, Τζιμ, αλλά πέτυχε. Είχα και λίγη βοήθεια από κάποιον. Δεν ήξερα πως θα πήγαινες καλά με τα ζώα, Χόκκινς. Εμπρός, ετοιμαστείτε να φύγουμε. Οπ. First up on the scene, forget about being nice. So what if we act a little mean, get the treasure at any price? The fortune inside that treasure chest will satisfy any thirst. We just wanna find that secret spot, and we gotta get to it first. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure, the hid in the chest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure ahead of the rest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure, the hid in the chest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure ahead of the rest. Treasure is so delightful. Its beauty a person can spend. Nothing is more important to share with a friend. Treasure can make a difference from mansion to shack. Maybe we're just a bit selfish, but we sure ain't gonna give it back. Gotta get treasure, gotta get the treasure, gotta get the treasure, they hid in the chest. Gotta get the treasure, gotta get the treasure, gotta get the treasure ahead of the rest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure, they hid in the chest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure ahead of the rest. Δουλέψατε πολύ σκληρά απόψε, άντρες. Θα είμαστε αρκετά ασφαλείς εδώ πέρα προς το παρόν. Αλλά πάλι ίσως όχι. Σημάνετε γενικό συναγερμό, θέσεις μάχης. Εσύ στην κρυψώνα. Είναι τίποτα νιώσω Σίλβαν. Τι να θέλει άραγε ο Πετρογάλης πάλι. Ό,τι και να είναι, θα πρέπει να αγωνιστεί γι' αυτό. Θα θέλαμε να συζητήσουμε λιγάκι μαζί σας πριν αρχίσουν οι εχθροπραξίες. Τι ενδιαφέρον έχουν τα λόγια ενός πειρατή για έναν τίμιο. Ίσως το ότι θα σας αφήσουμε να ζήσετε αν μας δώσετε το χάρτη. Αν θέλεις το χάρτη, θα πρέπει να το πάρεις μέσα από τα παγωμένα νεκρά μας δάχτυλα. Ίσως να ήμουν πάρα πολύ ξεκάθαρο σχετικά. Πάντως η νύχτα πέφτει πολύ γρήγορα εδώ στους τροπικούς. Σε ευχαριστώ, Τζιμ. Είναι έτσι καλύτερα, ναι. Κατάρα! Δυο φορές κατάρα! Οι ανθρώποι παίρνουν τα πράγματα στα σοβαρά. Πολύ. Καλή σοβαρά. Διότι έτσι που συμπαθαίνεις δεν θα πετύχεις τίποτα.
Έτσι όπως πυροβολώ εγώ, ούτε ελέφαντα στα 5 μέτρα δεν πρόκειται να πετύχω, μικρέ μου. Τους έχω εγώ στο χέρι τώρα. Τους έχεις στο χέρι. Μας τελείωσαν τα πυρομαχικά. Εμπρός, ετοιμαστείτε για επίθεση. Πάνω τους παλικάρια μου. Δώστε του να καταλάβουνε. Νομίζω πως κάπου κόπηκα. Πάρε αυτή τώρα. Κάψε, τύπα, δώσ' του, κοπάνα. Τύπα, πάρε το κομματάκια. Βοήθεια! Γίνα αμέσως, δειλοπλάσμα, γίνα πίσω, γίνα βοήθεια! Ήρθα πίσω που πας, αν είμαι, δεν με λένε με ένα χειρούργο για το τίποτα ξέρεις. Κατάλαβες, φίλε μου, σύντς απόδειξες πειρατές και μου φέρανε τον τριό στούτσες. Τρέξτε γρήγορα, παιδιά, θα τους αποτελειώσουμε αυτούς αύριο. Ωραία, σπουδαία, υπέροχα. Έχετε διορία μέχρι αύριο το πρωί να αποφασίσετε για το αν θα μας δώσετε το χάρτη ή αν θα φάτε ατσάλι. Παιδιά. Ξύπνα, είναι ώρα. Όχι, έπαμε. Δεν έπρεπε να φύγω από το Παρίσι μου. Ποτέ δεν έπαμε. Βάλε μόνο. Και παραπάνω. Τιμώνει τα παιδιά του. Τη Βενέτια τα ούχα του. Και τα χεντάκια σου. Ήπνε που παίρνεις τα παιδιά, έλα και πάρε μου κι αυτό. Έδωσε το μεγάλο φέρε τώρα, πάρε το χάκνι. Μπράβο σου. Και τώρα? Να πάμε να βρούμε το Long John Silver. Μου φαίνεται πως θα πάμε προς την αντίθετη κατεύθυνση. Καθόλου άτιμη ιδέα. Μπράβο, γατέ. Μα καλά, γιατί προσπαθούμε να βρούμε τους πειρατές, Τζιμ? Επειδή δεν αξίζει να σκοτωθούμε ούτε για όλους τους θησαυρούς του κόσμου. Με τόσο θόρυβο που κάνει σίγουρα εκείνοι οι φωνιάδες θα σε βρουνε πρώτοι. Ποιος είσαι εσύ? Είμαι ο Μπέρκαν και βάζω στοίχημα πως χαίρεστε για την ορειμία. Η διαμόρφωση ανάμεσα σας είναι όμορφη, η ένταση και ο χώρος. Πολύ σπουδαία καλλιτεχνική πόσα, πρέπει να είστε πολύ καλοί φίλοι. Δεν μου λέτε πως να έχετε και κανένα ωραίο κομμάτι τυρί-παν σας. Φιλαράκια με να το φάω, που πεινάω. Μου ραγίζει την καρδιά. Όχι, γιατί... Καλά, δεν έχω καιρό για συζήτηση. Τώρα πρέπει να πάω τα παιδιά στο χειρό. Τριγυρούν κάτι πειρατές εδώ. Δεν είναι ανάγκη να μπερδευτείτε. Φροντίστε να κρυφτείτε καλά. Και ο Γιώργο Μπερκάν θα είναι κοντά σας αργότερα. Γεια σας, παιδάκια. Ποιος ή τι ήταν αυτό, παιδιά? Ήταν ο φίλος μου ο Μπεργκάν. Μην το παρεξηγείτε. Έχει γίνει λίγο παράξενος από τότε που τον εγκατέλειψαν εδώ οι φίλοι του πριν 3 χρόνια. Και εσύ είσαι... Είναι ο φίλος του, Μπεν, ο Παρασκευάς. Καλώς ήρθες στο νησί μας, φίλε. Είναι πραγματικός παράδεισος. Welcome to my island. Welcome to my island. Welcome to my island. On my lovely island of pleasure, as the tropical waters flow, you can find a fortune of pleasure here where the coconut palm trees grow. All the creatures wish you good morning, and the fishes always good day. For they hope you'll treasure the island memories you take when you sail away. Oh, even the birdies
that sing above in the trees. No, the greatest treasures are these. The island breeze, the seven seas and all the blossoms and the bees. From the mountain, river and flower, you can feel the island call. When your daily showers an hour under a magical waterfall. And the mangoes ripe in the sunshine all appear to be made of gold. Yes, the greatest treasure by any measure can neither be bought nor sold. By the way, quite incidentally, there's one more thing to be found. Say, there's buried treasure around beneath a mound. There's pirated booty and it's hidden in the ground. It's great satisfaction to serve you. Enjoy all the island delight with super fantastical mornings, where you can play all day and you can dream all night. For as long as you seek adventure, and if treasure should be your quest, there's so much to find and it's not one kind on the island we think is best. By the way, I should inform you there's one more thing to be found. Say, there's buried treasure around. It's on a map. It's such a snap. It's almost sitting in your lap. On my lovely island of treasure, as the tropical waters flow, you can find the fortune of pleasure here where the coconut palm trees grow. Welcome to my island. Welcome to my island. Welcome to my island of treasure. Και λυπάμαι που δεν έχουμε καιρό για να γνωρίσουμε καλύτερα. Αλλά πρέπει να βρούμε τους πειρατές, Παρασκευά. Εσύ ψάχνεις να βρεις τους πειρατές και λες τον Μπεν τρελό. Τρελός είσαι. Δεν έχω χρόνο για εξηγήσεις. Ησύχασε, φίλε. Όλα θα πάνε μια χαρά. Θα σε πάω εγώ σε αυτούς. Δεν με εκπλήσει καθόλου. Πάντα κάτι νέο συμβαίνει πάνω στο νησί από τότε που ήρθαν αυτοί οι τύποι. Δεν είναι το ίδιο. Όχι, φίλε. Δεν είναι καθόλου το ίδιο. Πολύ καλά. Ευχαριστώ, Παρασκευά. Λόγ Τζον, πρέπει να μιλήσουμε. Είναι κερατονιάνιαρο. Πού. Τζιμ. Χαίρομαι που σε βλέπω, παλικάρι μου. Φτάστα για το δικαστή, Σίλβερ. Ξέρεις τι είναι αυτό εδώ? Το χάρτη, δεν είναι? Ξέρεις κάτι, αγαπητέ Τζιμ, το πιστεύω πως ήταν αυτός ο χάρτης. Ναι, ήταν, το είδες κι εσύ. Ναι, τον είδα. Και εσύ επίσης, αρκετές φορές, είμαι σίγουρος. Λοιπόν, ο Τζιμ Χόκκινς θυμάται πάντα ότι βλέπει, έτσι δεν είναι? Ποιος χρειάζεται το χάρτη όταν έχει το Τζιμ Χόκκινς? Αχ, νομίζω πως ο Τζιμ πιάστηκε κορόιδο. Είμαι σίγουρος πως θα μας πεις ευχαρίστως. Σε ποιο μέρος είναι κρυμμένος ο θησαυρός, έτσι δεν είναι, παλικαράκι? Όχι, αποκλείεται. Αν όμως παραδοθείτε μόνοι σας, εγώ θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου και να δικαστείτε δίκαια. Άστα αυτά, μικρέ. Θα μας πεις όλα όσα θέλουμε να μάθουμε, είτε το θέλεις είτε όχι, κατάλαβες. Δεν έχει τέτοια μέχρι να το πω εγώ. Εγώ είμαι ο καπετάνιος. Εμείς σε κάναμε καπετάνιο επειδή μας υποσχέθηκε στον θησαυρό, Πάρε τον θησαυρό, αλλά με τον δικό μου τον τρόπο. Αυτό το αγόρι μας έχει ξεκελάσει η δικιά φορά. Τώρα βρίσκεται στα χέρια μου και δεν θα τον αγγίξετε. Θα μας τα πει όλα. Αφήστε το σε μένα. Καταλάβατε? Θα τον ανακρίνει τώρα ο Σίλβερ. Έχεις διορία μέχρι την Ανατολή. Μετά καλύτερα να μην πεις στον δρόμο μας, Σίλβερ. Ούτε καν το σκέφτηκα αυτό ποτέ. Να δούμε τώρα τι θα καταφέρει ο Σίλβερ με όλα αυτά. Λοιπόν, βλέπεις πως είναι τα πράγματα. Ξέρεις πως δεν θα το κάνω, Λόγ Τζον? Γιατί όχι, αγόρι μου, εσύ είπες πως δεν αξίζει να σκοτωθείς για τα λεφτά. Μόγκε, τι θα κάνουμε τώρα, μου λέτε? Μην ανησυχείς, φίλε, χαμογέλα λίγο. Βρίσκεσαι πάνω σε ένα νησί. Έχει απαλό αεράκι, όμορφα ηλιοβασιλέματα. Τώρα θα πάνε μια χαρά, μην ανησυχείς. Μα γιατί το κάνεις αυτό, Λόγ Τζον? Και πώς αλλιώς να ζεις ένας άντρας που έχει μόνο ένα ποδάρι και καθόλου προοπτικές, μικρέ? Μα εσύ είσαι καλός άνθρωπος. Αχα, μωρή Τζιμ, όμως τώρα είναι πολύ αργά και για τους δυο μας, αν δεν πάρεις σωστή απόφαση. Δεν πρόκειται να σε οδηγήσω στο θησαυρό. Τότε είμαστε χαμένοι και οι δύο, γιατί δεν μπορώ να κάθομαι και να σε βλέπω να παθαίνεις κακό.
Ειλικρινά δεν βλέπω να υπάρχει άλλη διάξοδος, το βλέπεις. Πάντα υπάρχει κι άλλος τρόπος. Μάμπα! Όχι. Και τώρα, Τζιμ. Ο μόνος τρόπος για να μην σκοτώσουν ο ένας τον άλλον είναι να βρούμε εμείς πρώτοι τον θησαυρό και μετά να τους αναγκάσουμε να κάτσουν φρόνημα δεν θέλουν μερίδιο. Μα για ποιο θησαυρό μιλάτε εσείς, φίλε? Ολόκληρο το νησί είναι γεμάτο από θησαυρούς. Και το ίδιο το νησί είναι ένας θησαυρός, βέβαια. Καλά, καλά, αυτό μας το έχεις πει, Παρασκευά. Αυτός είναι ένας διαφορετικός θησαυρός. Σιγά τα λάχανα, θησαυρός. Αν αφαιρέσει την αμοιβή του δικηγόρου, τα έξοδα προς τρίτους ή τις προμήθειες, δεν θα μείνει για τίποτα. Μην πιάζετε τόσο, παιδιά. Μπορεί να είναι κανένας γκρεμός μπροστά. Και δεις ρε βρίσκονται, Σίλβερ. Καλύτερα να προχωρήσεις πιο γρήγορα. Όπως θέλετε, παιδιά. Αλλά μην πείτε ποτέ πως ο Λοκ-Τζον δεν σας προειδοποίησε. Ο Μπεν έχει ανοίξει τρύπες σε όλο το νησί. Είναι βαθιά. Μπορεί να περάσει κάποιος και να πέσει μέσα αν δεν προσέξει. Αυτό είναι όλο το σχέδιο, φίλε. Βοήθεια! Βγάλτε με από εδώ! Πες μου, είσαι καλά πιού? Κάνε κάτι, μη στέκεσαι εκεί πέρα, έτσι. Μην ανησυχείς, δεν θα στέκεται και για πολύ ακόμα. Πού είναι, πού? Καλύτερα να βιαστεί, Τζιμ, δεν μπορούμε να τους κρατήσουμε άλλο. Κάπου εδώ πέρα είναι. Αν μπορούσα να βρω. Εδώ είναι, το βρήκα. Το τελευταίο σημάδι. Σημαίνει πως ο θησαυρός πρέπει να είναι ακριβώς εδώ. Είσαι σίγουρος πως είναι εδώ πέρα, Τζιμ? Μήπως κάνεις λάθος? Δεν κάνω λάθος. Καλά, παιδιά, είμαστε πολύ ανόητοι, πολύ. Χαίρομαι που είσαι ευχαριστημένος, Σίλβερ. Κάθε άνθρωπος τη μέρα του θανάτου του πρέπει να γελάσει λίγο, το ξέρεις. Ναι, τουλάχιστον μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τρύπα για να πετάξουμε εσένα και τον Νιάνιαρο μέσα. Αυτό δεν πρόκειται να συμβεί. Και ποιος θα μας απαντήσει? Προσέξτε, παιδιά, Εγκαταλείψτε τους κάμπους! Εξαφανιζούν! Τρέξτε, κοφτελάσποι! Χαχα, κύριοι! Δεν φαντάστηκα ποτέ πως θα χαιρόμουν τόσο που θα σας ξανάβλεπα. Είμαι εκμαλωτός σου, καπετάνιε. Βέβαια, ήξερες ότι ξέραμε ότι ήξερες κι εσύ και έτσι σε κοροϊδέψαμε, Σίλβερ. Ίσως, καπετάνιε, ίσως. Ώστε εκείνα τα μικρά στραφτερά πράγματα είναι που λέτε θησαυρό, Και σε τι ωφελούν, ούτε να τα φας δεν μπορείς. Παρασκευά, ξέρεις μήπως που είναι ο θησαυρός? Και βέβαια, φίλε μου, θα σε οδηγήσω σε αυτόν, αλλά όπως είπα και προηγουμένως, εγώ βλέπω θησαυρούς παντού πάνω στο νησί. Γιατί είναι καλύτερο το χρυσάφι από ένα μάγκο ή μια παπάγια ή ένα καταράχτη ή το λιοβασίλεμα. Εκπληκτικό πράγματι. Ένας άνθρωπος που ήταν αποκλεισμένος σε ένα νησί δεν είχε τίποτα άλλο να κάνει παρά να μάθει το μέρος σαν την παλάμη του χεριού του. Λοιπόν, τι κάνει κάποιος όταν βρίσκει ένα θησαυρό πίσω στην αυλή του? Μα φυσικά το παίρνει στο σπίτι μαζί του και το ρίχνει στη διασκέδαση. Λοιπόν, εσείς τι γνώμη έχετε? Σας αρέσει καθόλου? Ο Μπεν δεν ενδιαφερόταν παρά για ένα δίκαιο μερίδιο από το θησαυρό. Να επιστρέψει σπίτι του και να περάσει καλά. Η νοσταλγία για το τυρί, μιας και του έλειψε τόσα χρόνια στο νησί, έκανε τον Μπεν και τον Μπίσκουιτ καλούς φίλους. Και ο Παρασκευάς μας έδωσε ένα καλάθι για αποχαιρετιστήριο δώρο, το οποίο μας έκανε πράγματι πολύ ευτυχείς. Γεια σου, φίλε! Όποτε θέλεις να ξανάρθεις στο νησί, το σπίτι μου, τη διάθεσή σου, εντάξει? Δοκίμασε τον καφέ! Και έτσι ξεκινήσαμε όλοι γεμάτοι χαρά, ξέροντας πως μας περιμένει ένα λαμπρό μέλλον. Εκτός από ένα. Τζιμ, παλικάρι μου, γιατί είσαι στενοχωρημένος? Κοίτα τη ζωή που απλώνεις στα πόδια σου τώρα. Είσαι πλούσιος και νέος και ελεύθερος. Μα δεν είναι η ζωή μου που σκέφτομαι τώρα, ξέρεις. Τζιμ, εγώ έκανα τις επιλογές μου και δεν μετανιώνω. Η ζωή σου είναι αυτή που έχει σημασία τώρα. Το ξέρω, αφού με έσωσες πρώτα εσύ. Όχι, όχι, μη σε απασχολεί, Τζιμ. Θα μπορούσα να στην πάρω το ίδιο εύκολα, ξέρεις, Όμως δεν το έκανες. Μα μην είσαι τόσο απεσιόδοξο, Τζιμ.
Ξέρεις, για να βιώσεις θα πρέπει να σκέφτεσαι πάντα τα καλά πράγματα. Θα σε ελευθερώσω. Αντίο, Τζιμ, φίλε μου. Ώρα καλή στην πρίμνη σου και άρα στα πανιά σου που λέμε εμείς οι ναυτικοί. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ, Long John Silver. Ο Τζιμ λέει πως δεν ξανάδε το Long John Silver. Και ο Τζιμ είναι γνωστό πως λέει πάντα την αλήθεια. Έτσι ήταν μεγάλη έκπληξη όταν ανακάλυψαν πως το σκάσε ο Long John με ένα σακί από το θησαυρό. Αλλά όχι και πολύ μεγάλη, γιατί ο Τζιμ ήταν επίσης γνωστό πως ήταν ο πιο έμνηστος φίλος. Και έτσι παρέμεινε ο Jim Hawkins για πολλά χρόνια αργότερα και έζησε μια πολύ ευτυχισμένη ζωή. Και δεν ήταν μόνος. Ο Κάπτεν Σμόλετ, ο γιατρός Λάιψη και ο Σκουάιρ ξόδεψαν τις περιουσίες τους σε νοσοκομεία, ορφανοτροφία και χειροκομεία για ναυτικούς. Εκτός του ότι πήραμε στο Σκουάιρ ένα σωρό από καινούργιες εφαρμοστές περούκες. Και ο Ντίκενς βρήκε επιτέλους ένα σπίτι. Ο Μπίσκουιτ μπορούσε τώρα να κάνει αυτό που πάντα ήθελε, τελείως αβίαστα. Λίγο τυράκι ακόμα εδώ, λίγο τυράκι ακόμα εκεί και βουαλά. Ο Μπεν Γκάν έφερε μερικά από τα έθιμα του νησιού μαζί του. Ο Τζόρτζ, ο Μέρι και ο Χάντς βρήκαν μια τίμια δουλειά. Προσέξτε! Προσέξτε! Και ο Τζιμ, αυτός πήγε σχολείο και έγινε σπουδαίος μαθητής. Και αργότερα έγινε διάσημος για τις ιστορίες που έγραφε με πειρατές και θησαυρούς γεμάτες περιπέτειες. Κομμάτια από 8, κομμάτια από 8. Όμως κανένας μας δεν θα ξεχάσει ποτέ την περιπέτεια στο νησί του θησαυρού. Γεια σου, φίλε! Ευχόμαστε να ζεις καλά! Όποτε θες να ξανάρθεις! Gotta get treasure, the hid in the chest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure ahead of the rest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure, the hid in the chest. Gotta get treasure, gotta get treasure, gotta get treasure ahead of the rest. We got to be first up on the scene, forget about being nice. So what if we act a little mean, get the treasure at any price? The fortune inside that treasure chest will satisfy any thirst. We just want to find